Καλησπέρα παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο στο Λιαννοκλάδι και όπως είπαμε, σήμερα θα δούμε την Αντράνς που έρχεται από Καλαμπάκα. Ξεκινάμε. Είμαστε τι. Τώρα θα βάλει ανακοίνωση που είναι, guys. Σιδηροδρομικό σταθμό του Λιαννοκλαδίου. Οπα! Κάτι άκουσα. Έρχεται. Σαν κόρνα. Πού είναι ρε, το βλέπεις? Δεν φαίνεται τίποτα. Ακούστηκε κάτι σαν κόρνα. Δεν ξέρω τώρα. Αν μου φάνηκε κάτι λίγο. Μας έρχεται κάτι από εδώ. Τίποτα. Εντάξει. Μου φάνηκε μάλλον. Άντε βγάλε μία ώρα. Τι σου είπε, όσο δύσκολο είναι. Τώρα βγάζει όπου να είναι. Ωραία φίλε. Τραβάω τζάμπα δηλαδή. Τώρα βγάζω από μια ανακοίνωση. Θα το ακούσατε αυτό που κάνει τιν. Κάπως έτσι. Τι θα γίνει, θα βγει η ανακοίνωση, θα περιμένουμε 100 ώρες. Τώρα βγαίνει. Δεν πω τα βάζει. Θα το ακούσω. Τι ώρα είπε? 33-37. 33. Τώρα θα βγάλω όπου να είναι. Δεν άκουσες το σταθμάρχη, είπε ότι έρχεται. Έρχεται λέει. Τι δεν είναι να κάνω αυτό. Ναι ρε, όχι το ηλεκτρικό, αυτό το διζελοάμαξο. Πρώτη σου παίρνει τόσες ώρες. Βγάλε την ανακοίνωση όπλα. Δεν τη βγάζει. Τώρα θα τη βάλει όπου να είναι. Δεν πατώ πάση. Είναι αυτό που ακούγεται σαν βέλος. Για να το βγάλει. Φίλε, είναι και 37. Εντάξει, μας είπε ότι έρχεται, αλλά δεν περιμένουμε να είναι τόσο μακριά. Περιμένουμε πολύ ευάλωτες. Σε πέντε, πότε πρόλαβε ρε φίλε. Πέρασε. Δεν θα προλάβουμε. Μέχρι να φύγει. Να κοιτάμε από εκεί, τώρα όπου να είναι. Τι ώρα είναι, 38. Και ακόμα να βγάλει. Βουσκή, τι θα γίνει, θα βγάλουμε 100 ώρες. Να, νομίζω να είναι έτοιμη για την ανακοίνωση. Μπορεί να πει τώρα. Βγάλε ανακοίνωση. Παίζει να το πει τώρα. Για να δούμε. Νομίζω λέγει το ταξίδι για Αθήνα. Κουμπάω και εδώ.
Τίποτα. Τώρα έρχεται όπου να είναι. Αυτό λέω κι εγώ. Πότε θα βγάλει ανακοίνωση επιτέλους. Όπου να είναι τώρα βγάζει. Και τον σταθμάρχη με ένα walkie-talkie. Μπορεί να λέει στον άλλο να βγάλει την ανακοίνωση. Πάω λίγο μπροστά. Ας αυτό το έφτιαξα. Α, όχι. Ακόμα. Νομίζω ότι... Δεν πειράζει, πήγαινες. Τώρα που... Λογικά τώρα βγάζει. Why is it taking so? Έλα ντε. Δεν έχει καμία καθυστέρηση. Και είπε ότι τώρα έρχεται. Τόσο μακριά είναι. Πάμε λίγο μπροστά. Λίγα. Ας εγώ πάω λίγο. Μέχρι εδώ. Βάλε. Αρκετά σε περιμένουμε. Όπα. Σε κάνω zoom. Σου πω σε τράβηξε λίγο. Δεν το ήθελα. Θα τραβήξω το τρένο. Βγάζουμε. Να το! Έρχεται. Χωρίς ανακοίνωση. Πώς και έτσι. Έλα λίγο πιο ρε. Όσο... Στρίβει! Πάει από εδώ. Α, δεν το ξέρω. Νομίζω ότι θα έρθει από την τρίτη γραμμή. Αλλά τέλος. Δεν πειράζει, θα το τραβήξουμε από εδώ. There it is. Ακούγεται. Εγώ νομίζω ότι θα έρθει από την τρίτη γραμμή. There it is. Μπλιπ. Δεν πειράζει. Θα το τραβήξουμε εδώ. Εγώ νομίζω ότι θα έρθει από την τρίτη ρε. Αλλά δεν πειράζει. Και από εκεί καλά είναι. Ήρθε! Με δύο μηχανές όπως έλεγα. Πάμε λίγο μπροστά.
Εγώ σου λέω, νόμιζα ότι θα έρθει από την τρίτη γραμμή. Δεν το ήξερα. Εντάξει. Εντάξει. Πω ρε φίλε, ευτυχία. Δεν πειράζει. Δεν έγινε κάτι. Από εκεί καλά είναι. Πρέπει να τον ρωτήσω από ποια γραμμή θα έρθει. Αλλά δεν έβαλα ανακοίνωση για κάποιο λόγο. Τώρα φεύγει όπου να είναι. Το παλιό μου τρένο που βλέπαμε. Πιο παλιά. Να το φεύγει. Να τη σκόρνα. Για να δούμε. Ωχ, να τη σκόρνα. Θεέ μου. Κλείσε επιτέλους. Πάμε λίγο πίσω. Θα πατήσω κόρνα. Τώρα φεύγει όπου να είναι. Είδω σαρεμπούτσκι. Τι περιμένει τόσες ώρες. Πάμε. Πάμε πίσω. Και όταν φύγει φεύγουμε. Οχοχο, τα κορνάρι. Α, το φεύγει, τέλος. Πώς φεύγει, αυτό είναι ο Μια πόρτα κλείνει. Τι γίνεται, φεύγουμε. Δεν το βλέπω. Μπορεί να κάνω κανένα διάλειμμα. Έχει 1, 2, 3, 4, 5, 6 βαγόνια. Και 2 μηχανές. Δεν ξέρω γιατί 2. Why are you... Alright, why it did... Εγώ σας λέω, guys, νόμιζα ότι θα έρθει από αυτή τη γραμμή. Να ήρθε από την τέταρτη. Πώς ήρθε από την τέταρτη. Εμείς τι ώρα φεύγουμε αύριο. Ξυπνάμε και φεύγουμε. 7. Πότε πέρασαν οι μέρες, φίλε. Θα πατήσω pause. It's time to go. Πάτα. Άντε μπείτε. Έλα, είναι η ώρα να φύγουν. Ώρα να φύγετε. Φεύγει. Το παίρνει ταχύτητα.
Κάτσε να σταματήσουν και οι ράγες να ακούγονται και πάμε. Ναι. Μπαραλουλου, μπάιλο, ρουρου, μπάιλο. Άνοιξαν τα φώτα. Ναι, ένα λεπτάκι μόνο. Εντάξει, τέλος. Guys, όλα αυτά τα τρένα που είδαμε, δηλαδή πρώτο είδαμε το Βέλος. Δεύτερο είδαμε το μπλε, το Intercity 55. Είδαμε τώρα την Adrange. Αλλά περιμέναμε από τη τρίτη γραμμή, όχι από την τέταρτη. Αλλά δεν πειράζει. Anyway, αν σας άρεσε το βίντεο, like, εγγραφή και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο που λογικά θα είναι στο μετρό της Αθήνας. Αυτά από μένα. Bye guys.